Ήταν μόλις 11 ετών. Ο Άλεξ Μεσχισβίλη, ένα παιδί γεμάτο ζωή και όνειρα. Κανείς δεν περίμενε ότι ένα απόγευμα στην πόλη της Βέρειας θα ήταν το τελευταίο της ζωής του. Αυτό που ακολούθησε σόκαρε όλη την Ελλάδα. 5 ανήλικα παιδιά κατηγορήθηκαν για τη δολοφονία του. Κι όμως, το σώμα του Άλεξ δεν βρέθηκε ποτέ. Ήταν 3 Φεβρουαρίου 2006, όταν ο Άλεξ πήγε για προπόνηση στο γυμναστήριο. Από εκεί και μετά, εξαφανίστηκε. Η μητέρα του ανησύχησε όταν δεν γύρισε σπίτι. Άρχισε η αναζήτηση και μέσα σε λίγες ώρες στήθηκε επιχείρηση από την αστυνομία. Λίγες εβδομάδες αργότερα, μια απίστευτη αποκάλυψη έγινε. 5 ανήλικοι από 11 έως 13 ετών ομολόγησαν ότι τσακώθηκαν με τον Άλεξ, τον χτύπησαν και τελικά πέθανε. Οι λεπτομέρειες σοκάρουν. Είπαν πως προσπάθησαν να μετακινήσουν το σώμα του και να το κρύψουν σε εγκαταλελειμμένο κτίριο, δίπλα στο γυμναστήριο. Η αστυνομία έψαξε το σημείο, αλλά δεν βρήκε τίποτα. Οι καταθέσεις τους αλλάζουν συνεχώς. Κανείς δεν λέει ξεκάθαρα τι έγινε. Ένα από τα παιδιά αναφέρει ότι μετέφεραν το σώμα με καρότσι και το πέταξαν σε ποτάμι. Άλλοι το διαψεύδουν. Η υπόθεση εξελίχθηκε σε ένα από τα πιο μυστηριώδη και σοκαριστικά εγκλήματα στην Ελλάδα. Οι 5 ανήλικοι καταδικάστηκαν με αναμορφωτικά μέτρα. Όμως η οικογένεια του Άλεξ δεν πήρε ποτέ απαντήσεις. Ο πατέρας του πέθανε με τον καημό του χαμένου του παιδιού. Η μητέρα του συνεχίζει να ζητά δικαιοσύνη και αλήθεια. Γιατί τίποτα δεν είναι πιο τρομακτικό από το να χάνετε ένα παιδί και κανείς να μην λέει που βρίσκεται.